άστο ρε, κλείς το διακόπτη και άνοιξε τώρα. Και δεν κάνει. Έλα κράτα λίγο, έλα. Τι λέτε, μα κάτω του πέτα. Σε μένα σκάει και έτσι ρε μαλάκα. Εμένα με σκάει. Έλα κράτα λίγο. Όχι τόσο πολύ κάτι. Αλλά αυτό μέχρι να ζητωθεί τώρα κάνουμε. Αντισταθεί για το βγάλουμε στις λάμπες. Στις λάμπες βάλτε. Στις λάμπες. Στα χέρια. Εδώ αν βγάλεις πολύ δεν άμα θα δει και πιο το σύμβα αντισταθεί. Μαλάκα πολύ κάψιμο, Πιο πολύ και από πίσω στην εξάρτηση. Λέτε να τις αλλάξουμε, ρε. Αύριο, τις έχω στο τσιπάκι τις άλλες. Γιατί λες να τις καεί. Άμα τις αφήσουμε να καούν, τίποτα να κάνουν φανάρι, το γαμίσουν. Τις λάμπες. Άμα καεί. Στο αμάξι έχει καεί η φύσα από πίσω. Εντάξει, αλλά τι να πεις. Σαν βρικόλακας είσαι. Άντε τώρα να τις κάνεις αυτό. Τότε πού είναι ο μαλάκας τώρα να έρθει λίγο να τις κάνεις, Εκείνο γάμισε το Skype. Δεν έχει τίποτα μέσα ρε, για το μάμα και δεν έχει. Αφού πηγαίναμε στον δρόμο και πετούσα από πίσω για το μάμα το σκιάζει, να πάμε και έκανε παπ. Όταν είναι κρύο ξεριστούν ότι βαζίζεις αυτό. Δεν γίνεται ρε πλάκα. Με τίποτα.